Όλοι αυτοί που στην πέφτουν από το Twitter και τα λοιπά έχουν καμιά ελπίδα ή... Εννοείς σεξουαλικά παλήσει, ερωτικά. Συναισθηματικά, να το υποβαθμίσω λίγο, συναισθηματικά. Είσαι, ας πούμε, συναισθηματικά πλήρης. Τι μου πεις για τους φίλους και τα λοιπά. Υπήρχε περίπτωση ποτέ, ας πούμε, να βγεις με κάποιον ραντεβού από τα social media? Εντάξει, είναι επικίνδυνα πράγματα αυτά. Κάποιοι τραγουδιστές το κάνουν. Κάποιοι τρελός. Κάποιοι τραγουδιστές το κάνουν. Να το λένε, το κάνουν. Αλήθεια. Έχω ακούσει και με θαυμαστές, λέει, από το στο παίρνουν στο καμαρίνι μέσα του, πέφτουν και βγαίνουν ραντεβού, ξέρω εγώ. Όχι, δεν θα βγω. Δεν θα βγεις. Ναι, από το Facebook. Τώρα, παιδί μου, έχεις φίλο ή δεν έχεις τώρα να τελειώνουμε? Όλα καλά. Θέλω να είσαι, θέλω να είσαι για μένα, θέλω να είσαι πολύ ικανοποιημένος για τη ζωή μου. Είσαι ερωτευμένη. Εντάξει. Μα το βλέπεις στο μάτι σου, αυτό εννοώ πριν που έλεγα. Στα δύο, σε ποιος, αριστερό? Και στα δύο. Έχει μία χαρά, έχει μία ζωντάνια στο μάτι της. Κάτι γίνεται. Ο χορός να έχει κάνει τόσο πολύ δουλειά. Όχι. Γιατί είναι και ο παρτενέρ μου. Κάποιος άλλος κάνει δουλειά. Κάποιος άλλος δουλεύει. Κάποιος άλλος δουλεύει. Εντάξει, χαιρόμαστε καλά, πάρα πολύ για σένα, Μαρία. Πάρα πολύ χαιρόμαστε. Δουλεύει σοβαρά ή δουλεύει τύπου. Τι εννοεί, δεν ξέρω. Παιδί μου, δουλεύει με προοπτική ή δουλεύει, είναι μια σχέση που δεν βλέπει να έχει προοπτική? Τώρα τι να σου πω. Θα δούμε. Θα θέλεις αυτή τη σχέση που έχεις τώρα, δεν θα σε ρωτήσω περισσότερα. Να έχει προοπτική, μόνο αυτό. Κοίταξε, εγώ είμαι ένας άνθρωπος πολύ ρομαντικός. Κάθε σχέση που κάνω θέλω να έχει προοπτική. Άσχετα αν στην πορεία χαλάει. Οπότε ξέρεις. Ναι, αλλά γιατί... πια είσαι μια μεγάλη κοπέλα που μπορείς να αξιολογήσεις μια κατάσταση. Εντάξει, και πριν δύο χρόνια μεγάλη ήμουνα και δεν αξιολογούσα. Άσε τώρα, μην το πει. Δεν αξιολογούσες. Έχω και εγώ θέμα στην